για τη διάθεσή τους και για το μόχθο τους όλη αυτή την εβδομάδα, που ήταν αρκετές ώρες, πολλές φορές και μέσα στον ήλιο, τους γονείς επίσης που στήριξαν αυτή την προσπάθεια. Και φυσικά κάποιες εταιρείες, επιχειρήσεις, κάποια φυσικά πρόσωπα που επίσης βοήθησαν. Δεν έχουμε αναφερθεί καθόλου, γι' αυτό θα ξεκινήσουμε πρώτα από την ομάδα διάσωσης που ήταν εδώ συνέχεια μαζί μας. Ο Θανάσης και ο Τζούπας, οπότε θα θέλαμε πρώτα να ξεκινήσουμε τις διαδράσεις από την ομάδα διάσωσης της Πλάτας. Τον Γιάννη